Ο κύριος Σπύρος Πρωτοψάλτης, όπως σας είπα, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, είναι μαζί μας. Λοιπόν, γιατί από όσο καταλάβαμε, καλησπέρα. Καλώς μας ήρθατε, Γενικέ. Δεν βρέχει σε ό,τι αφορά τα δημοσιονομικά και τα οικονομικά κάτι άλλο από την κυβέρνηση και αυτό απογοήτευσε από ό,τι φαίνεται τους αγρότες. Είναι αλήθεια πάντως και μας έκανε εντύπωση, γιατί το παρακολουθούσαμε στενά έτσι όλη την ώρα αυτή τη συνάντηση από τη μία που ξεκίνησε, ήσασταν μέσα άλλωστε, κατέληξε στις 4:30, λοιπόν, στις 5:30, 4 ώρες, 4 και. Λοιπόν, τεχνικά λίγα ζητήματα συζητήσαμε. 4,5 ώρες συζητούσατε τεχνικά ζητήματα με τους αγρότες. Έγινε μια πολύ εκτενή συζήτηση για πάρα πολλά θέματα. Πήρανε το λόγο σχεδόν στο σύνολό τους οι εκπρόσωποι των αγροτών. Καταλαβαίνετε τώρα από όλη τη χώρα με κάποιες τοπικά προβλήματα, από φράγματα γιατί είναι μέχρι και διαφορετικά, οτιδήποτε. βέβαια. Έτσι, βεβαίως. Διαφορετικές καλλιέργειες, ροδάκινα, ρύζι, πατάτες, συζητήθηκαν τα πάντα τέλος πάντων. Αλλά συζητήθηκαν και πολλά διαρθρωτικά προβλήματα του ελληνικού πρωτογενούς τομέα, τα οποία απασχολούν τους πάντες και στα οποία πρέπει να κοιτάξουμε. Δηλαδή, ποια είναι η επόμενη μέρα. Η κυβέρνηση εξάντλησε τα περιθώρια που είχε όσον αφορά τα μέτρα που ανακοίνωσε, το εξηγήσαμε αυτό και εξηγήσαμε κυρίως ότι εξαντλήσαμε και τα ευρωπαϊκά περιθώρια τα θεσμικά. Δηλαδή και δημοσιονομικός χώρος να υπήρχε, δεν επιτρέπει η Ευρώπη να δώσει η κυβέρνηση άλλα χρήματα, διότι πολύ απλά μετά υπάρχει παραβίαση των κανόνων της κοινής αγροτικής πολιτικής. Έχει 4 κομμάτια τα οποία μπορεί να κάνει μια κυβέρνηση. Η κοινή αγροτική πολιτική, η κρατική ενίσχυση, τα de minimis που λέμε, οι αποζημιώσεις για καταστροφές και τα φορολογικά. Και στις 4 κατηγορίες έχουμε εξαντλήσει όλα τα περιθώρια που υπάρχουν. Με άλλα λόγια, δεν υπάρχει άλλη δυνατότητα. Αυτό ήταν κάτι που είπε ο Πρωθυπουργός την περασμένη εβδομάδα στο πρώτο γκρουπ αγροτών που συζήτησαν μαζί του για 3,5 ώρες. Επαναλήφθηκε χθες στην κουβέντα που είχαμε 4,5 ώρες, σύνολο 8 ώρες σε μια εβδομάδα. Ο Πρωθυπουργός έχει συζητήσει με τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Και από εκεί και πέρα είχαμε άλλες 2 συσκέψεις. Έγινε μια τεχνική σύσκεψη για το ΑΤΑΚ και το ΚΑΕΚ με τον Αντιπρόεδρο τον κύριο Χατζηδάκη και τον Υπουργό τον κύριο Τσιάρα την περασμένη εβδομάδα. Και σήμερα υποδεχθήκαμε το μεσημέρι εκπροσώπους από Σέρες, Δράμα, Γρεβενά, Εύβοια, Εύρο, Θεσσαλονίκη, Καβάλα και συζητήσαμε στο Υπουργείο επιπλέον θέματα. Κοιτάξτε. Για το κομμάτι της κτηνοτροφίας που είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα και ανοιχτή πληγή, γιατί μιλάμε για την επιδημία της ευλογιάς που συνεχίζει. Ζήτησε ο Πρωθυπουργός ξεχωριστή συνάντηση για αυτό. Θα γίνει αυτή η συνάντηση. Θα γίνει με την παρουσία του Πρωθυπουργού ξεχωριστή συνάντηση μόνο για την κτηνοτροφία. Και θα την κάνει ο Πρωθυπουργός λοιπόν με τους κτηνοτρόφους. Ο ίδιος θέλει να. Καταρχάς, χθες συζητήσαμε για το θέμα και είπε ο Πρωθυπουργός ότι είναι τόσο σημαντικό και απαιτεί μια εκτενή συζήτηση και αυτό. Οπότε θα γίνει ξεχωριστή συνάντηση. Όπως επίσης θα γίνει και άλλη μια συνάντηση για τη μελισσοκομεία, χωρίς την παρουσία του Πρωθυπουργού, αλλά διυπουργική με τα άλλα αρμόδια υπουργεία για θέματα μελισσοκομείας. Και βέβαια έχουμε και την αλεία, η οποία συζητήθηκε και αυτή χθες. Έρχεται και ένα νομοσχέδιο που θα φέρει η κυβέρνηση για την αλεία και θα γίνει και εκεί πέρα μια ξεχωριστή συνάντηση. Αλλά η πόρτα του διαλόγου ήταν πάντα ανοιχτή και παραμένει ανοιχτή. Εγώ αύριο κλείνω 6 μήνες στο Υπουργείο. Δεν έχουμε αρνηθεί ποτέ ραντεβού. Οι συναντήσεις... Αυτό επειδή, Γραμματέα, το έχουμε ξαναπεί και το συζητάμε συνεχώς και το ακούμε συνεχώς από την πλευρά τώρα της ηγεσίας του Υπουργείου. Εάν ήταν ανοιχτή η πόρτα και γίνονταν κάποιες συναντήσεις, κάποιες συζητήσεις, έπρεπε να φτάσουμε μετά από 50 ημέρες να δώσει λύσεις ακόμα και σε τεχνικά ζητήματα ο Πρωθυπουργός. Τις 6 Δεκεμβρίου είχε καλέσει ο Πρωθυπουργός τους αγρότες να έρθουν και δεν είχαν έρθει. Συγγνώμη, γι' αυτό δεν μπορεί να απολογηθεί η κυβέρνηση. Ναι, υπήρχε συζήτηση, λέτε, με τα Υπουργεία. Ποια συζήτηση? Όλο αυτό το διάστημα. Αυτό. Έπρεπε να φτάσουμε, λέω, σε αυτή την κατάσταση. Εγώ δεν μπορώ να κρίνω τις αποφάσεις που κάναν για τις κινητοποίησεις οι αγρότες. Τις είδαμε, τις παρακολουθήσαμε. Αυτές οι αποφάσεις οδηγήσαν στο κλείσιμο δρόμων, ταλαιπωρήθηκε κόσμος, δοκιμάστηκαν οι αντοχές της γιατί δεν είχατε δώσει λύσεις στα προβλήματά τους, Γραμματέα. Όλα τα προβλήματα. Κοιτάξτε. Γι' αυτό γινόταν η κινητοποίηση. Και εν τέλει, αν δεν υπήρχε και αυτή η πίεση, μπορεί να μην είχαμε οδηγηθεί και σε αυτά τα αποτελέσματα. Τα προβλήματα είναι πολλά. Δεν λύνονται όλα άμεσα. Υπάρχει ένας συνεχής διάλογος. Το Υπουργείο μιλάει με τον αγροτικό τομέα και αυτή είναι η δουλειά του. Το θέμα είναι να προσερχόμαστε σε αυτό το διάλογο με διάθεση για λύσεις ρεαλιστικές και που είναι στο πλαίσιο του εφικτού. Πρέπει λοιπόν η συζήτηση να γίνεται με μία βάση η οποία λέει
έχεις προβλήματα, εμείς έχουμε συγκεκριμένες δυνατότητες και ένα ευρωπαϊκό πλαίσιο, να δούμε τι είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε. Και αυτό πετύχαμε και αυτό ακούσανε και χθες οι εκπρόσωποι των αγροτών. Τώρα, πάντα, όταν ανακοινώνεις κάτι, μπορεί να υπάρχει μια βελτίωση σε αυτή την πρόταση, μια παρατήρηση που να μην έχει σκεφτεί. Και γι' αυτό λέμε γίνεται και ο διάλογος, γίνεται τη συζήτηση. Και γι' αυτό αυτό δεν σταματάει. Δηλαδή, είναι διαρκής αυτή η διαδικασία. Και θέλω με αφορμή, και με αφορμή την αυριανή συζήτηση που θα γίνει στην Βουλή, παρόλο που ακούω και από την αντιπολίτευση να κρατάνε πολύ μικρό καλάθι, προσέρχονται όμως σε αυτή την συζήτηση για την συγκρότηση αυτής της διακομματικής επιτροπής για την επόμενη μέρα του πρωτογενού μας τομέα. Να γίνει πραγματικά, και εκεί θα έχουν και συμμετοχή και οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι, όλο αυτό που λέμε πρωτογενής τομέας. Ακριβώς. Και να φέρει αποτελέσματα, να δώσει λύσεις. Γιατί αυτό που συνέχιζαν να λένε και οι αγρότες και στις δηλώσεις τους χθες, δεν ήταν πείραμα αυτό που ήταν λιγότερο ή περισσότερο. Θέλουμε να καταλάβουμε ότι η κυβέρνηση, συνολικά ο πολιτικός κόσμος, θα στηρίξει και θα υπάρχει επόμενη μέρα για μας. Βεβαίως. Κάτι το οποίο ακόμη δεν έχει εξασφαλιστεί. Βεβαίως, αλλά υπάρχουν διαρθρωτικά προβλήματα που για πολύ καιρό δεν τα έχουμε δει προσεκτικά. Και είναι ευκαιρία με τη νέα κοινή αγροτική πολιτική. Οι προκλήσεις με την κλιματική αλλαγή αλλάζουν τα πάντα. Δεν έχουμε νέους αγρότες να βγάλουν στο επάγγελμα. Και έχουμε αργήσει, κύριε Πρωτοψάλτη, έχουμε αργήσει σε αυτό. Δηλαδή, βλέπετε τι γίνεται σε όλη την Ευρώπη. Λέμε να συζητήσουμε για κάτι που έπρεπε να έχουμε ήδη αποφασίσει. Κοιτάξτε, βλέπετε όμως ότι αυτά τα θέματα δεν είναι θέματα που αντιμετωπίζει μόνο η Ελλάδα. Δείτε και τις κινητοποιήσεις των αγροτών και σε άλλες χώρες, στη Γαλλία και τα εξής. Δεν είναι ότι, δηλαδή, είναι πολλές προκλήσεις που η Ευρώπη πρέπει να πάρει συνολικές αποφάσεις ως Ευρώπη για το ποιος θέλει να είναι ο πρωτογενής τομέας την επόμενη μέρα. Είναι για ανταγωνιστικά προϊόντα, είναι για διατροφική επάρκεια, είναι για να κρατήσουμε την ύπαιθρο ζωντανή. Δηλαδή, είναι πολλά τα θέματα και πρέπει να υπάρχουν στρατηγικοί στόχοι και συνεκτικό πλαίσιο. Αυτός ο διάλογος θα γίνει για την ΚΑΠ. Η Ελλάδα θα είναι παρούσα, θα διεκδικήσει τα μέγιστα για τους αγρότες όπως πάντα κάνει, αλλά θα πρέπει να δούμε και πώς και να αλλάξει και ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί αυτός ο τομέας. Έχει προβλήματα. Στην αλυσίδα μας λέγανε για τους μεσάζοντες, για το πώς πολλές φορές άλλη τιμή δίνουν και φτάνει στο ράφι. Μα το ξέρουμε χρόνια, κύριε Πρωτοψάλτη, που τι έχουμε κάνει. Και αφορά και τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους, βεβαίως όμως και τον καταναλωτή και τον πολίτη. Πάντως λύνονται μέσα από διάλογο. Δηλαδή ο διάλογος είναι. Αλλά να βλέπουμε και λύσεις. Δεν είναι να συζητάμε, να καθόμαστε στο τραπέζι και να λέμε έχουμε τα προβλήματά μας. Ξέρετε πόσες λύσεις έχουμε δώσει σε προβλήματα που έχουν προκύψει? Δεν ήταν μετά από παθογένειες δεκαετιών. Πρώτη φορά φέτος υβριδικό σύστημα, του χρόνου πλήρως ψηφιακό, για να γίνονται σωστά οι πληρωμές και να παίρνουν οι έντιμοι αγρότες τις επιδοτήσεις. Αυτό τελείωσε. Με τη νέα χρονιά και όλες οι πληρωμές που θα γίνονται έχουν μπει σε αυτόν τον προγραμματισμό. Για τον επόμενο κύκλο, ναι, βεβαίως. Ούτε καθυστερήσεις δηλαδή, ούτε. Το σχέδιο δράσης που έχουμε συμφωνήσει με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και είναι δέσμευσή μας, έχει πολύ συγκεκριμένες προϋποθέσεις, οι οποίες θα υλοποιηθούν εντός του 2026. Είναι δέσμευση της χώρας. Και ήδη σήμερα, κάνουμε ακόμα και σήμερα καθημερινά συζητήσεις για το πώς θα υλοποιηθούν όλα αυτά. Εγώ αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι η διάθεση και η βούληση είναι εκεί να λύσουμε προβλήματα και να εξαντλήσουμε τα περιθώρια. Αλλά προϋπόθεση για να λύσουμε είναι να κάτσουμε να μιλάμε. Δηλαδή, και είδατε ότι όταν ξεκίνησε ο διάλογος και λύσεις σε συγκεκριμένα προβλήματα βρέθηκαν, δεν είναι μικρό πράγμα αυτό που κάναμε στο ρεύμα, στο πετρέλαιο για την αντλία, το γεγονός ότι η ΕΛΓΑ θα πάει στο 100% αποζημιώσεις. Γιατί δεν τα δίνατε τότε που συζητούσατε με τους αγρότες πριν φτάσουμε στην κινητοποίηση, που λέτε είχαμε ανοίξει τις πόρτες και συζητούσαμε με τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης? Γιατί δεν μπαίνατε σε αυτή τη συζήτηση και έπρεπε να φτάσουμε 50 μέρες μετά να πούμε τόσο θα είναι το ρεύμα, τόσο θα είναι το πετρέλαιο? Νομίζετε ότι άμα στις 6 Δεκεμβρίου που είχε κάνει την πρόσκληση ο Πρωθυπουργός να κάτσουμε στο τραπέζι δεν θα πέφτανε τέτοιες λύσεις? Τις επεξεργαζόμασταν όλο αυτόν τον καιρό. Κοιτάξτε, το ότι βγαίνει μια ανακοίνωση, μην νομίζετε, έχει γίνει πολλή δουλειά από πίσω. Δηλαδή το να βγει ότι το βαμβάκι και το σκληρό σιτάρι θα πάρουν αυτή την έξτρα ενίσχυση έγινε μετά από πολύ προσεκτική μελέτη και ανάλυση των τιμών από το Υπουργείο Οικονομικών. Για να μην κάτσουμε και να δούμε. Λέτε με τη... Θέλω να πω ότι και αυτές οι λύσεις δεν είναι λύσεις μιας μέρας. Έχει γίνει δουλειά από πίσω. Αυτά τα επεξεργάζονται οι υπηρεσίες. Δεν είναι ότι ξαφνικά ανακαλύπτουμε μια μέρα κάτι. Κύριε Πρωτοψάλτη, θέλω αν μπορείτε να μας δώσετε κάτι περισσότερο σε ό,τι αφορά τους κτηνοτρόφους. Επανέρχομαι και πάλι. Ποιο είναι
είναι αυτό το πλαίσιο τώρα της συζήτησης, γιατί βλέπουμε και τουλάχιστον με όσες εκπροσώπους έχουμε μιλήσει των κτηνοτρόφων να παραμένουν σε αυτή τη γραμμή. Το γεγονός δηλαδή ότι πρέπει να συνεχίσουν σε εμβολιασμό των ζώων, γιατί δεν μπορούν να συνεχίσουν. Είναι παράνομο. Δεν μπορούν να συνεχίζουμε, λέει. Καταλαβαίνετε ότι εγώ δεν μπορώ να σας πω κάτι άλλο πέρα από ότι είναι παράνομος άλλων ζώων. Έχουμε τελειώσει. Είναι παράνομος. Είναι η μέρα με τη νύχτα με αυτό που λέει, θέλω να πω, η κυβέρνηση, που λέει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, με αυτό που ζητούν οι κτηνοτρόφοι. Όχι απλώς που λέει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, που λένε οι 2 κτηνιατρικές σχολές της χώρας και η Εθνική Επιστημονική Επιτροπή, η οποία προεδρεύει όπου ήταν στο Πανεπιστημίου Θεσσαλίας ο ίδιος κτηνίατρος, οι οποίοι έχουν πάρει σαφή θέση για όλο αυτό το ζήτημα του εμβολιασμού. Άρα τι άλλο πρέπει να γίνει? Θυμάστε στον κορονοϊό που ακούγαμε όλοι τον κύριο Τσιόδρα, τον λοιμοξιολόγο που έδινε την επιστημονική κατεύθυνση. Αντίστοιχα τώρα, σε αυτή την πανδημία που είναι για τα εγωπρόβατα, πρέπει να ακούμε τους επιστήμονες. Εγώ δεν είμαι ούτε κτηνίατρος. Έχουμε λοιπόν την Επιτροπή και την ακούμε, αλλά 170 εκατομμύρια έχουμε ήδη δώσει για να στηρίξουμε την κτηνοτροφία κατά την περίοδο της ευλογιάς. Ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε τέλος Νοεμβρίου στήριξη για χαμένο εισόδημα, μέσα σε 1 μήνα καταβλήθηκε. Δεσμεύτηκε στις κουβέντες που κάναμε τώρα στη συναντήση με τον Πρωθυπουργό ότι θα συνεχίσουμε τη στήριξη. Και πρέπει να γίνει και η συζήτηση για την επόμενη μέρα για την ανασύσταση ζωικού κεφαλαίου μετά το τέλος της ευλογιάς. Γι' αυτό θα γίνει αυτή η συζήτηση, να μπουν όλα αυτά στο τραπέζι. Εμείς θα συνεχίζουμε να στηρίζουμε. Και όπως είπα, 160-170 εκατομμύρια έχουμε ήδη δώσει. Θα συνεχίζουμε να δίνουμε χρήματα, αλλά από εκεί και πέρα θερμή παράκληση σε όλους. Όταν αντιμετωπίζεις μια ζωονόσο, μια επιζωοτία, όπως η ευλογιά, που είναι τόσο ανθεκτική και διασπείρεται τόσο εύκολα, όλοι οι κρίκοι της αλυσίδας πρέπει να κάνουν αυτό που πρέπει. Κτηνοτρόφοι, περιφέρειες, Υπουργείο, κτηνίατροι, πάντες. Εδώ πέρα χρειάζεται αίσθημα ευθύνης από όλους. Δυστυχώς, κάθε κρίκος έχει πολλά περιθώρια βελτίωσης σε αυτήν την αλυσίδα που σας περιέγραψα. Πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι η τελευταία ευκαιρία να περιορίσουμε τη διασπορά, αλλιώς θα έχουμε όντως πολύ μεγάλα προβλήματα στην ελληνική κτηνοτροφία. Απαιτούμε λοιπόν ψυχραιμία, να ακούμε τις αρχές, να εφαρμόζουμε τα μέτρα, όσα μέτρα και να πάρουμε, αν δεν τα εφαρμόζουμε δεν θα έχουν επιτυχία, και να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια να σταματήσει η ευλογιά. Αυτή την περίοδο που είναι πια μέσα στο χειμώνα, για να μην φτάσουμε στην Άνοιξη, έτσι. Κοιτάξτε, πέρσι είχαμε μεγάλη έκρηξη μετά το Πάσχα. Και κακά τα ψέματα, οι μετακινήσεις των ζώων για τις σφαγές για το Πάσχα πέρσι παίξαν καταλυτικό ρόλο στην έξαρση αυτής της επιζωοτείας. Τα Χριστούγεννα τα πήγαμε πολύ καλύτερα, γιατί χρησιμοποίησαμε νέα μέθοδο με PCR σάλιο. Μην πω σε λεπτομέρειες για τις σφαγές. Αυτό το Πάσχα που έρχεται, πάλι έτσι και χαλαρώσουμε και δεν τηρήσουμε τα μέτρα και επαναληφθεί αυτό που έγινε πέρσι, θα έχουμε πρόβλημα. Τα έχει αναλύσει η Εθνική Επιστημονική Επιτροπή και γι' αυτό εμείς κάθε εβδομάδα βγάζουμε στοιχεία. Πρέπει όλοι να καταλάβουμε ότι ήρθε η ώρα της ευθύνης. Ο καθένας στο κομμάτι που του αναλογεί. Λοιπόν, μακάρι, κύριε Πρωτοψάλτη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Γραμματέα. Να είστε καλά. Ευχόμαστε από εδώ και πέρα πραγματικά να μπουν οι βάσεις για αυτή την επόμενη μέρα που θα πρέπει να έχει βάσεις, θεμέλια και να είναι αυτή που αξίζει στη χώρα. Έτσι. Μια χώρα που έχει παράδοση. Λοιπόν, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάμε τώρα, κύριε